Όπως την ακούτε, Λαμπίκος κατά το ελληνικό ή κατά το ισπανικό? Και τα δύο μαζί. Και τα δύο μαζί. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Και την κυρία Σουζάννα Καηλάρη, συνάδελφος. Μέλος. Los Lambicos. Της ομάδας, ναι. Μάλιστα. Να ξεκινήσω την κυρία Περιδέλη. Τι είναι το Los Lambicos, πάει κάπου το μυαλό μου, αλλά για πού πάει το δικό σας? Το Λαμπίκο σημαίνει Λαμπίκος είναι καθαριότητα. Μπράβο. Εκεί ακριβώς θέλαμε να πάει το μυαλό των ανθρώπων. Ήμασταν μια ομάδα, συζητούσαμε τι να κάνουμε για την καθαριότητα της παραλίας που μόλις μας την παραδώσαν, την μουτζουρώσαμε. Γενικά η Θεσσαλονίκης. Και ώσπου σε 48 ώρες μέσα αποφασίστηκε να βγούμε, να ενημερώσουμε τον κόσμο και να κάνουμε αυτή την ομάδα. Κυρία Καηλάρη, άντρες έχετε στην ομάδα? Ναι. Έχετε και άντρες. Μπράβο. Όσες γυναίκες, τόσοι και άντρες είναι. Συμμετέχουν και αυτοί εξίσου. Σημαντικό. Θα δούμε και εικόνες από την παραλία μας και φυσικά επιμέναμε και ως εκπομπή πολύ στο ότι πρέπει να συντηρηθεί τώρα η παραλία και αυτό έχει να κάνει, κυρία Καηλάρη, με τους ανθρώπους. Εμείς τώρα πρέπει να την κρατήσουμε καθαρή. Σαφώς και πρέπει να καθαρίζει ο Δήμος, αυτό δεν το συζητώ. Αλλά στην ουσία εμείς τη χρησιμοποιούμε, εμείς πρέπει να την προσέχουμε. Δεν φαίνεται ότι. Όχι, εμείς δεν θέλουμε να υποκαταστήσουμε το Δήμο. Απλώς σκεφτήκαμε ότι πλέον ως πολίτες δεν πρέπει να καθόμαστε στον καναπέ μας και απλώς να σχολιάζουμε την κατάσταση. Ναι, γι' αυτό σας δηλαδή να την πάρουμε στο στα χέρια μας. Ναι, ακριβώς. Και είναι σημαντικό ότι μέσα από την κρίση έχουν ενεργοποιηθεί πάρα πολλοί πολίτες όπως οι δύο κυρίες που έχουμε κοντά μας και δεν κάθεστε στον καναπέ και να λέτε «Α, τι καλά τα λέτε εσείς» ή «Τι δεν κάνει» και να έχουμε αυτή την άποψη του καφενείου. Αλλά βγαίνετε όχι στον δρόμο, στην παραλία. Στην παραλία. Έτσι, τι ακριβώς θα κάνετε, πώς ακριβώς θα λειτουργήσει αυτή η ομάδα? Πήραμε βέβαια κάποιες οδηγίες από το Δήμο πώς καθαρίζουν τα μπάρβαρα κτλ. Βρήκαμε χορηγούς που θα μας δώσουν τα υλικά. Θα έχουμε κάποια καθοδήγηση πάλι από εργάτη του Δήμου πώς να το κάνουμε για να μην τους τα χαλάσουμε και θα συνεχίζουμε επάπειρο να το κάνουμε αυτό εδώ. Έτσι, γιατί η Θεσσαλονίκη στην εικόνα μας την έχουμε έτσι, όπως βλέπουμε. Με πάρα πολλά γκράφιτι και όπου υπάρχει μια τσιμεντένια επιφάνεια βλέπουμε κάτι άσχημο. Δεν ξέρω αν έχετε και εσείς κάποιες ιδέες. Μήπως αυτά τα σημεία που δίνουν τη δυνατότητα σε κάποιους να γράψουν είχαν διακοσμηθεί, ας πούμε, από τον κατασκευαστή, από το σχεδιαστή, να το πω έτσι? Όταν λέτε είχαν διακοσμηθεί. Δεν ξέρω, ίσως με κάποια γκράφιτι συγκεκριμένα ή με κάποιον άλλο τρόπο ώστε να μην δίνεται τη δυνατότητα να μην υπάρχουν αυτές οι επιφάνειες και να τις εκμεταλλεύονται κάποιοι. Δηλαδή δεν πρέπει να έχουμε καθαρές επιφάνειες? Αφού δεν μπορούμε να το συντηρήσουμε, τι να πω. Ναι. Μπορούμε όμως να κάνουμε κάτι άλλο. Να ενημερώσουμε την νεολαία, να ενημερώσουμε τα σχολεία, ούτως ώστε να μην γράφουν πλέον εκεί, να ζητήσουμε από το Δήμο να βγάλει ορισμένα ταμπλό, παραδείγματος χάρη, που θα μπορεί ο καθένας να κάθεται και να ζωγραφίζει, να οριστούν δηλαδή οι χώροι που κάποιος θα μπορεί να εκφράσει. Γιατί να σας πω κάτι, το γκράφτι δεν είναι μια κακή ιδέα. Όχι, δεν αυτό που βλέπουμε όμως αυτή τη στιγμή είναι ανοησία. Είναι ανοησία, είναι βλακεία αυτό. Και τη βλακεία δεν μπορεί να την αντιμετωπίσει, γνωστό. Τώρα άλλος πήγε και έκανε το λάμπδα, ας πούμε, πάνω στο μάρμαρο. Τι νόημα μπορεί να έχει, δεν ξέρω. Δεν μπορώ να πω στη λογική τους. Πώς το λειτουργείτε, ναι. Υπάρχουν και πολύ ωραία γκράφιτι που μας αρέσουν και εμάς. Βέβαια, αυτό το γκράφιτι είναι. Αυτό. Εμείς είμαστε εναντίον των μουτζούρων. Δηλαδή του ακαλέσθητου. Πώς θα λειτουργείτε? Θα κάνετε βάρδιες, θα κάνετε παρυπολίες, πώς θα το. Καταρχήν. Παρυπολίες είναι καλή σκέψη. Θέλουμε να εμπνεύσουμε κι άλλους και να έρθουν μαζί μας. Ποτέ δεν θα είμαστε αρκετοί. Θα είναι μια έννοια προσπάθεια και θέλουμε όσοι μας ακούνε. Στο Facebook υπάρχει σελίδα, είναι Facebook / Los Lambicos. Δεν ξέρω αν μπορούμε να το δείξουμε, είναι το φυλάδιο που μοιράσαμε την προηγούμενη Κυριακή. Το έχει εδώ η Χρύσα. Έτσι. Los Lambicos, είναι πολύ απλό, από το Λαμπίκος βγαίνει, δεν χρειάζεται να πούμε και κάτι. MP γράφεται, όχι με το Facebook νομίζω ότι πολύ εύκολα θα σας βρουν και από την αναζήτηση. Πάντως μια καλή ιστορία είναι και το ποδήλατο στην παραλία. Και να ελέγχετε πράγματα και γυμναστική και δεν ξέρω πώς σας ακούγονται. Το θέμα είναι ότι γίνονται το βράδυ ως επιτοπλίστων. Η νύχτα για να. Καλά, εσείς θα σταματήσετε κάποιον που γράφει, δεν μπορείτε να το κάνετε κιόλας, θα βρείτε τον πελάτη σας. Όχι. Έτσι θα πάτε να το καθαρίσετε με λίγα λόγια. Εμείς θα τα καθαρίζουμε, θα προσπαθήσουμε να ενημερώνουμε τον κόσμο. Μια σκέψη είναι να πάμε και στα σχολεία, σε μικρούς μαθητές του Δημοτικού και να κάνουμε κάποιες δράσεις που θα αφορούν τον καθαρισμό των σχολείων τους, δηλαδή να βγούμε και από την παραλία. Να το ανοίξουμε λιγάκι για να μαθαίνουν τα παιδιά από μικρά ότι δεν είναι σωστό να τζουρώνουμε. Βέβαια, ναι, από την παιδεία ξεκινάμε. Πόσα άτομα είστε? Πόσοι Πάρα πολλοί είμαστε. 15, 10, 15 και αυξανόμαστε. Και αυξανόμαστε γιατί έχουμε συνέχεια προτάσεις συνεργασίας και με ομάδες ακόμα. Θα απευθυνθούμε και στους συνδέσμους των ομάδων της Θεσσαλονίκης, εννοείται.
να έρθουν άτομα και από τους συνδέσμους, ούτως ώστε έτσι. Εννοείται των αθλητικών ομάδων. Φυσικά. Ναι. Γιατί κυρίως αυτοί γράφουν. Ναι. Εάν έρθουν 2 άτομα από κάθε ομάδα, 5 άτομα από κάθε σύνδεσμο ομάδας, να διευκρινίσω, νομίζω μετά θα διστάσουν να πάνε να δημιουργήσουν κάποια ζωγραφιά που δεν θα μας αρέσει. Μάλιστα. Πώς γεννήθηκε η ιδέα? Δεν ξέρω, πώς το σκεφτήκατε, είπε κάτι προηγουμένως? Τον Δεκέμβριο ξεκίνησε. Ναι, η κυρία Περιδέλη, αλλά... Ναι. Τον Δεκέμβριο κάποια στιγμή ανεβάσαμε μια φωτογραφία, κάποιος από εμάς τράβηξε μια φωτογραφία από ένα μουτζουρωμένο παγκάκι. Εκεί ξεκίνησε η συζήτηση, αγανακτισμένοι όλοι ότι κάτι πρέπει να γίνει. Το αφήσαμε για ένα διάστημα λιγάκι, ενώ είχε γίνει η πρώτη κουβέντα. Και πριν από 15 μέρες που ξαναγίναν τα επεισόδια στο Λευκό Πύργο που γράφτηκαν κάποια πράγματα, εκεί το ξαναζεστάναμε και είπαμε ότι τώρα πρέπει να το βάλουμε πλέον σε εφαρμογή. Μάλιστα. Βλέπουμε φωτογραφίες για το πώς ήταν αυτή η στήλη γύρω από το Λευκό Πύργο, αυτή η στήλη που δείχνουν πώς ήταν παλιά το τείχος. Και φυσικά βλέπουμε ότι μετά τον καθαρισμό, ο καθαρισμός αυτός έγινε από επιχειρηματίες της Θεσσαλονίκης μας, όπου επίσης ευαισθητοποιήθηκαν, επίσης ενεργοί πολίτες, καθάρισαν τα σημεία αυτά τα οποία βλέπουμε, θα φανεί και στην επόμενη φωτογραφία, το πριν και το μετά που λέμε σε αυτές τις περιπτώσεις, και νομίζω ότι είναι μια εικόνα που μας αρέσει πολύ περισσότερο και κάπως έτσι λαμπίκος, όπως βλέπουμε τώρα την εικόνα, θέλουμε να είναι όλοι μας η παραλία και Θεσσαλονικές είστε, έτσι? Και το κάνετε γιατί αγαπάτε την πόλη, γιατί το κάνετε? Θέλω να καταλάβει ο κόσμος γιατί το κάνετε. Μήπως και εκείνοι που είναι συντάσσομαι και εγώ στην ίδιο το σχήμα. Είναι και πρακτικός ο λόγος, αλλά θέλουμε λιγάκι να τονίσουμε και την ανάγκη ότι θα πρέπει πλέον να συμμετέχουμε ενεργά στα δρόμενα της πόλης. Με τον ΑΒ τρόπο. Δεν είναι απαραίτητα μόνο η καθαριότητα. Υπάρχουν 1002 φορμές για να βγει κανένας από το σπίτι και να αρχίσει να συμμετέχει ενεργά. Έτσι. Και δεν είναι απαραίτητο μόνο το παράπονο, η γκρίνια, δεν κάνει τίποτα ο ένας, δεν κάνει τίποτα ο άλλος, που μπορεί να έχουμε άποψη κάποια στιγμή και να διεκδικούμε. Έτσι, δεν είναι, κύριε Περιδέλη? Έτσι ακριβώς είναι. Αλλά εμείς θέλουμε και τη δική σας τη βοήθεια των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Αν εσείς δεν μας προβάλλετε για να έρθει ο κόσμος να το μάθει, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί κόσμος που δεν έχει το Facebook για να μας βρει, να έρθει να μας συναντήσει. Ενώ σε μια εκπομπή θα τα ακούσει, θα μας βρει μετά. Έτσι είναι. Και αυτός είναι και ο ρόλος και της Δημοτικής Τηλεόρασης, να βλέπουμε τις εθελοντικές ομάδες και να επιβραβεύουμε σε πολλά εισαγωγικά. Δεν το κάνουμε για επιβράβευση. Όχι, γι' αυτό το λέω σε πολλά εισαγωγικά, την προσφορά κάποιων ανθρώπων ή τη διάθεση κάποιων ανθρώπων. Αυτά τα εκατομμύρια που σπαταλήθηκαν, που δαπανήθηκαν, λάθος, για την παραλία, ευρωπαϊκά χρήματα, να μην πάνε χαμένα. Έτσι ακριβώς. Έτσι, δεν είναι λεφτά που έδωσε ο Δήμος από την τσέπη του, από το ταμείο του. Είναι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Νομίζω ότι σε εμάς ανήκει η παραλία, δεν ανήκει σε κανέναν δήμαρχο. Εγώ να ευχηθώ καλό καθάρισμα, δεν ξέρω. Ναι, θα επεκταθείτε κι αλλού και στην παραλία πέρα από τα σχολεία που είπατε? Φυσικά. Ναι, όπου βλέπουμε σε δημόσιο χώρο, θα ξεκινήσουμε από την παραλία και όπου βλέπουμε σε δημόσιο χώρο να υπάρχει κάτι αντιαισθητικό, θα πηγαίνουμε και θα διορθώνουμε. Εγώ θέλω να προσθέσω κάτι. Ναι, θέλω να ευχαριστήσω τον κόσμο μέχρι τώρα που μας αγκάλιασε πραγματικά. Σωστά. Έχουμε πάρα πολλά μηνύματα στη σελίδα του Facebook και πάρα πολλές προσφορές καθαριστικών που θα χρειαστούν. Επίσης, ο Δήμος δήλωσε ότι θέλει να μας βοηθήσει σε αυτή την προσπάθεια. Η πρώτη ξενάγηση έγινε από τον κύριο Κιζετζίδη, ο οποίος είναι υπεύθυνος εκεί στο εργοτάξιο. Και Μεντζίδης, ναι, και Μεντζίδης, σωστά. Μας έδειξε κάποια πράγματα. Μας είπε ότι μπορεί να μας διαθέσει προσωπικό για να μας δείξει σε πρώτη φάση την τεχνογνωσία, γιατί δεν είναι απλό πράγμα. Και από εκεί και πέρα. Μπράβο. Ναι. Να συνεχίζετε έτσι και μακάρι να σας μιμηθούν και άλλοι Θεσσαλονικείς. Θα μας μιμηθούν σίγουρα, 100%. Γι' αυτό ακριβώς σας καλέσαμε. Εύχομαι καλό καθάρισμα λοιπόν. Έτσι, ήταν ο Λαμπίκος, δεν είναι συγκρότημα, δεν τραγουδάνε, δεν χορεύουν, αλλά καθαρίζουν. Έτσι. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις.